Τώρα εμείς Αργολίδα, σοβαρά προβλήματα στην κυκλοφορία προκάλεσε τροχαίο ατύχημα που σημειώθηκε πριν από λίγο έξω από τους φούρνους Αργολίδας στην επαρχιακή οδό που συνδέει το Κρανίδι με το Ναύπλιο και τον ισθμό της Κορίνθου. Νταλίκα φορτωμένη με άμμο εξετράπη της πορείας της για διευκρίνιστους λόγους μέχρι στιγμής, με αποτέλεσμα να ανατραπεί στο οδόστρωμα. Η Δέσποινα Δημότση, καλή μας συνάδελφος σε mionidamagazine.com, έχει το ρεπορτάζ. Και βέβαια ένα φανταστικό τοπίο πίσω της. Τι πανέμορφο σημείο είναι αυτό. Καλησπέρα, Δέσποινα. Καλησπέρα. Βρίσκομαι στο Κρανίδι. Όπως μπορείς να φανταστείς. Τι πανέμορφο σημείο είναι αυτό. Απίστευτο. Να μας δώσεις το ρεπορτάζ, γιατί πραγματικά θέλουμε να ενημερώσουμε τον κόσμο αν ο δρόμος παραμένει κλειστός. Γιατί βλέπουμε και την Νταλίκα πώς έχει πέσει. Να σας πω πως πριν λίγα λεπτά που επικοινωνήσαμε με τις τοπικές αρχές, μας ενημέρωσαν πως αυτή τη στιγμή βρίσκονται οχήματα έτσι ώστε να ανοίξουν το δρόμο. Δεν ξέρουμε ακριβώς πόση ώρα θα πάρει, αλλά είναι πολύ πιθανόν τα επόμενα λεπτά ή την επόμενη ώρα να ανοίξει. Βέβαια, όσο μένει κλειστή, να πούμε ότι μπορούν οι οδηγοί να χρησιμοποιούν τον δρόμο προς Λουκαίτη και Ηλιόκαστρο. Είναι ένας άλλος δρόμος που μπορεί να συνδέσει την Ερμιονίδα με τον Ναύπλιο και την Αθήνα. Οπότε, μέχρι αυτή την ώρα, από εκεί περνάνε τα οχήματα που δεν μπορούν να περάσουν τους φούρνους. Οπότε έχει γίνει μια παράκαμψη, ας πούμε, η τροχέα είναι εκεί, δίνει τις απαραίτητες οδηγίες. Τώρα έχει χυθεί άμμος. Πρέπει να πάει εκεί και ένα όχημα για να σηκώσει την Νταλίκα, φαντάζομαι, έτσι, δηλαδή αυτή είναι η διαδικασία. Ακριβώς, γι' αυτό μας ενημέρωσαν ότι είναι εκεί τα οχήματα. Προφανώς είναι για όλες τις εργασίες εκεί για να ανοίξουν τον δρόμο, γιατί είναι και η άμμος χυμένη σε όλο το οδόστρωμα, αλλά είναι και η Νταλίκα που ακριβώς έχει κλείσει. Δεν περνάει τίποτα από εκεί, όπως βλέπετε στις εικόνες. Ο οδηγός δεν έχει κινδυνεύσει, φαντάζομαι. Είναι καλά στην υγεία του. Είναι καλά στην υγεία του, μας ενημέρωσαν, οπότε αυτό είναι το πιο σημαντικό. Οπότε μένει τώρα μόνο να ανοίξουν τον δρόμο. Τώρα πώς συνέβη αυτό. Είναι πραγματικά αξιοσημείωτο το πώς έχει πέσει, γλίστρισε. Τι ακριβώς συνέβη τώρα. Είναι περίεργη στροφή αυτή, Δέσποινα. Δεν ξέρω κι εγώ καθόλου και τους δρόμους. Που μπορεί να πήρε μια λάθος στροφή και να ντελαπάρισε. Πώς μπορεί να έγινε αυτό. Δεν γνωρίζουμε ακριβώς. Γίνονται κάποιες ενέργειες για να μάθουμε τον τρόπο. Αλλά από το σημείο εκεί μπροστά είναι ακριβώς στην ευθεία όπως το βλέπουμε. Τώρα, αν έγινε κάτι πριν μια στροφή, αν έγινε στην ευθεία, αν συνέβη και κάτι. Κάποιο απότομο φρενάρισμα. Μόλις γίνει ο έλεγχος, προφανώς, γιατί δεν μπορούν να πούμε σιγουριά. Καλά, σίγουρα ο άνθρωπος αυτός που ήταν μέσα στην Νταλίκα μπορεί να δώσει κάποιες εξηγήσεις, τι του συνέβη εκείνη τη στιγμή. Μπορεί να ένιωσε κάποια διαθεσία. Δηλαδή, είναι περίεργο το πώς έπεσε σε αυτό το σημείο και μάλιστα που είναι και ευθεία. Δεν έχει κάποια στροφή. Η στροφή είναι λίγο πριν. Φωτογραφίες λοιπόν από τον Λευτέρη Δαγρέ, το επισημαίνουμε αυτό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δέσποινα, για τις λεπτομέρειες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι.